Θέλω τη μαμά. Κλωμό τον κόβο. Όταν η μαμά είναι με τον κόμενο, τα κινητά της είναι κλειστά. Δεν θέλω να πάω φυλακή. Δες τη θετική πλευρά. Δεν θα πηγαίνουμε σχολείο. Προτιμώ το σχολείο. Δεν θα χρειάζεται να βλέπουμε τη γελία μου ή τον μπαμπά. Προτιμώ τη φυλακή. Εκεί και βγάλετε το σκασμό. Ε, εντό τα μας βάλετε. Εντό και μικρά παιδάκια. Σκάσε, είπα, ρε. Μη φοβάστε. Εγώ είμαι εδώ. Γι' αυτό φοβόμαστε, κυρίως. Είμαι ο Δημήτρη. Εγώ είμαι Λίλη. Και αυτός ο κλαψάρης από εδώ είναι αδερφός μου, ο Αλέξης. Πολύ μικρά για να είστε αστυνομικό τμήμα. Ούτε εγώ δεν άρχισα τόσο μικρός. Παρεξήγηση ήταν, κύριε Δημήτρη. Όλοι έτσι είπαμε την πρώτη φορά. Δεν θα έπρεπε όμως να σας έχουν εδώ, με εμάς, καρεμάλια. Η αλήθεια είναι πως τα έχω δει όλα κολλιόμενα. Μη φοβάστε. Όποιος έρθει, θα πρέπει σκοτώσει πρώτα Δημήτρη και μετά πειράξει εσάς. Τσίχλα. Μπα. Όπως βλέπω, δεν θα φιλήσω απόψε. Κυρία Φατζιά, χίλια συγγνώμη και πάλι. Και σας ευχαριστώ που αποσύρατε τη μήνυση. Άντε, πάμε. Καθάρισε ο μπαμπάς πάλι. Εμείς προτιμάμε να μείνουμε εδώ με τον Δημήτρη. Ποιος είναι πάλι αυτός ο Δημήτρη? Ο κύριος. Ποιος είσαι εσύ, ρε, και τι έκανες τα παιδιά μου, ρε? Λέει! Τίποτα, Λιλί, πες! Λιλί, πες! Τέτοια αγιότητα! Κυρία αστυνόμε, να τον συλλάβετε αμέσως. Μπαμπά, μη λες βλακίες. Ο Δημήτρης μας προστάτευε να μην μας πειράξει κανείς. Αυτός είναι ένας εγκληματίας. Αλήθεια. Και λοιπόν, θα ήταν καλύτερος πατέρας από σένα. Έστρεψες τα παιδιά μου εναντίον μου. Εναντίον σου, τα παιδιά σου έχουν κάνει ανέντοτο. Σε λίγο θα κυκλοφορείς έντετος στις Κυριακάτικες. Μπορείτε επιτέλους να σκάσετε όλοι. Εγώ δεν μπορώ. Με πνίγει το δίκιο μου. Δεν μου φτάνει που έπιασα το Γεράσιμο να φιλιάται με την αφεντική, να το έχω και εσάς. Ναι, το φουκάρα. Το κοιτούσα και το λιπόταν η ψυχή μου με την κακάσχημη. Το κοιτούσες? Πώς το κοιτούσες? Από εκεί ήμουν. Πού δηλαδή? Στο κομπιούτερ, στο γραφείο της αφεντικής του. Προσπαθούσα να σφίσω το χρέος του μπαμπά. Ένα-ένα. Ο Γεράσιμος δηλαδή το κανόνισε. Και έκανε τα πάντα για να μας μυθείς. Και τη φίλησε για την περισπασμού, γιατί μπήκε μέσα εκείνη ξαφνικά, να μην μπει στον υπολογιστή. Δηλαδή όλο αυτό ήταν fake. Δεν ξέρω τι εννοείς, αλλά από το ύφος σου ναι. Αυτό ήταν. Fake! Ψεύτικο! Έλληνες σου λέμε τα. Ό,τι και να έκανε, απορώ πως το έκανε. Εγώ δεν θα μπορούσα. Και μου το λες τώρα, ρε ηλίθιε. Α, για να σου πω. Έχω κι εγώ τα δικά μου. Έχω τα παιδιά μου να κοιτάξω. Είμαι πατέρας εγώ. Μη γελάσεις. Εγώ μπορώ. Γρήγορα. Πρέπει να φύγουμε γρήγορα. Πρέπει να προλάβω. Εγώ θα κάτσω εδώ με τον Δημήτρη. Δεν θα το ξαναπώ. Θα κλειστείτε όλοι στο αυτοκίνητο τώρα!